τις ακολουθίες του μικρού αποδείγνου μετά τον χαιρετισμό της Παναγίας κατά την Αγία και Μετάδειξη Θερατοστή. Όλοι ακούουμε και εφρενόμεθα πολλές φορές από τα άσματα, δηλαδή τους ύμνους, τους οποίους αποδίδουν οι ιεροψάντες και οι ιερείς. Και ιδιαιτέρως όταν απαγγέλλεται τμηματικά το κοντάκιο του ακαθίστου ύμνου, δηλαδή οι χαιρετισμοί της Παναγίας μας. Όλοι τους ακούμε, όλοι δεν τους κατανοούμε, δεν εμβαθύνομαι στο νόημα των λεγόμενων, γιατί υπάρχουν αιτίες, πολλές αιτίες. Και πρώτη και μεγαλύτερη αιτία είναι οι ιδιωτικές μέριμνες, από τις οποίες κανείς μας δεν ξεφεύγει. Όλοι γενικά εμείς οι άνθρωποι έχουμε ως πρώτο μέλημά μας τις μέριμνες του βίου μας. Τι θα φάμε, τι θα πιούμε, τι θα ενδυθούμε, πώς θα σπουδάσουμε τα παιδιά μας, πώς θα παντρέψουμε τα παιδιά μας, πώς θα τα αποκαταστήσουμε τα παιδιά μας, ποιο θα είναι το δικό μας το μέλλον ως πλέον προβεδικότων εις την ηλικία ανθρώπων και πολλά άλλα τα οποία έχουμε στην καθημερινότητά μας. Μας διαφεύγουν λοιπόν εκείνα τα οποία προσφωνήσαμε στην Παναγία. Μας διαφεύγουν γιατί είμεθα άνθρωποι και περισπάται η διάνοιά μας σε άλλα πράγματα, αν όχι στις ιδιωτικές μέριμνες, σε άλλα τα οποία είναι ίσως πιο δευτερεύοντα, εντούτοις όμως αποσκούν την προσοχή μας, όσον επουσιώδη και αν είναι αυτά. Γι' αυτό και ο Ιερός Υμνοδός, εκείνος ο οποίος έγραψε τους χαιρετισμούς στην Παναγία μας, φροντίζει με τα λόγια του να ξυπνήσει τις διάνοιές μας. Φροντίζει με την θεοπνευστία των γραφωμένων του να αγγίξει τις καρδιές μας, να σηκωθούμε από το λίθαργο στο οποίο ευρισκόμεθα. Ακούμε να λέει σε μία στροφή των χαιρετισμών προς την Παναγία «Χαίρε αοράτων εχθρών αμυντήριο». Δεν είναι δυνατόν, αγαπητοί μου, να υπάρχουν άνθρωποι στη γη και να μην έχουν εχθρούς. Διότι αν βρεθεί άνθρωπος ο οποίος θα πει ότι δεν έχω εχθρό, ψεύδεται ενώπιον του Θεού. Είτε στην παιδική του ηλικία, είτε στην εφηβική, είτε ως όριμος άντρας, είτε ως γέρον στην ηλικία, κάποτε θα είχε αποκτήσει κάποιον εχθρό. Αν όχι συνάνθρωπό του, ή έχει εχθρό. Και ο μεγαλύτερος εχθρός του ανθρώπου ποιος είναι? Ο γείτονας, ο συγγενής, ο πλησίον, ο εργοδότης, ο συνεργάτης, ο συνοδοιπόρος, ο συνταξιδιώτης? Όχι. Ο μεγαλύτερος είναι εκείνος τον οποίον ονόμασε ο Ιερός Υμνοδός, ο αόρατος εχθρός του ανθρώπου. Σκεφτείτε, αγαπητοί μου, εκείνο το οποίο λέγει ο Ιερός Ευαγγελιστής, ότι ο ίδιος ο σαρκωτής Υιός και Λόγος του Θεού, ο Κύριος μας ο Ιησούς Χριστός, είχε εχθρούς. Είναι δυνατόν ο τρισυπόστατος Θεός, εκείνος ο οποίος έγινε άνθρωπος από την Παρθένο Μαρία,
δανειστής σάρκα και οστά. Είναι δυνατόν ο Θεός της αληθείας, ο Θεός της αγάπης, ο Θεός των νυχτηρμών, ο Θεός της φιλανθρωπίας, ο Θεός της ανεξικακίας να έχει εχθρούς? Ναι, αγαπητοί μου. Και πρώτος εχθρός του Κυρίου μας ήταν ο διάβολος. Ενθυμηθείτε όταν μετά την βάπτισή του ο Χριστός ανέβηκε στο όρος για να προσευχηθεί και να νηστέψει και έμεινε εκεί 40 ημέρες και 40 νύχτες προσευχόμενος και νηστεύων, ποιος τον πείραξε? Οι άνθρωποι? Όχι. Ο διάβολος παρουσιάστηκε και του είπε, εφόσον πεινάς, θες να γίνουν αυτές οι πέτρες ψωμιά για να φάγεις? Η απάντηση του Χριστού ποια ήταν? Ούτε πάρτο μόνο ζήσετε άνθρωπος. Δεν ζει ο άνθρωπος μόνο με το ψωμί. Και άλλους πειρασμούς προξένησε ο διάβολος εις τον Χριστόν. Εάν πράγματι του λέγει είσαι Υιός του Θεού, βάλε σε αυτόν κάτω. Πήδα του λέει από το όρος κάτω. Και Άγιοι άγγελοι, λέει ο διάβολος, θα σε σηκώσουν στα φτερά τους και δεν θα πάθεις τίποτα. Αλλά ξέχασε ο διάβολος ότι ο Θεός επάνω εις το όρος Σινά έδωσε εις τον Μωυσή άλλη μία εντολή, μη εκπειράσεις Κύριον των Θεών σου επί ματέρων.